Καλησπέρα σας, είμαι ο Iceman. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να βάλετε emoji icons χωρίς να κατεβάσετε καμία εφαρμογή από το App Store και να επιβαρύνετε το κινητό σας. Emoji icons λοιπόν είναι αυτές οι χαριτωμένες φατσούλες που σε όλους μας αρέσει και χρησιμοποιούμε στο τηλέφωνό μας, είτε σε μηνύματα είτε στο Facebook και σε άλλες πολλές εφαρμογές. Λοιπόν, ανοίγουμε το τηλέφωνό μας. Τα πράγματα είναι απλά. Πηγαίνουμε ρυθμίσεις, γενικά, κατεβαίνουμε κάτω, λέει πληκτρολόγιο. Πατάμε πληκτρολόγια, προσθήκη νέου πληκτρολόγιου και πατάμε το πρώτο που λέει emoji. Να το. Και τώρα, όπως θα αντικρίσετε και μόνοι σας, έχουν μπει οι φατσούλες. Πολύ απλά τα πράγματα και χωρίς να επιβαρύνετε με πλέον προγράμματα το κινητό σας. Ευχαριστώ.